ευκαιρία και τον γκολ. 1-0 για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Αυτός για τον Χαραλαμπίδη, το πλασέ, την μπάλα στο δοκάρι, όχι γκολ. Χαραλαμπίδης. Από δύσκολη θέση γκολ. Λάθος από τον Φουλή, το σούτ από τον Χαραλαμπίδη. Χαραλαμπίδης, η ευκαιρία και τον γκολ. Χαραλαμπίδης, άλλαξε καλά την μπάλα εκεί, το σούτ εξαιρετικό. Εκτελείται απευθείας γκολ. Συνέχεια φέρνει τον Χαραλαμπίδη. Χαραλαμπίδη που δοκιμάζει μακρινό σούτ και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Περνάει στην περιοχή, στο σέντρα σούτ γκολ. Χαραλαμπίδης τελικά εκτελεί, περνάει μπάλα και πάει στα δίκτυα. Χαραλαμπίδης με τη μία το σούτ γκολ. 2-0 γίνεται το πρόσωπο. Χαραλαμπίδης θα πάει για το σούτ, το κάνει. Χαραλαμπίδη το... Χαραλαμπίδης, συγχωρεί την μπάλα, κεφαλιά γκολ! Όμορφη εκτέλεση εδώ από τον Χαραλαμπίδη, Παρτιζάν 0. Και χώρο για το σούτ, καλή μπαλιά για τον Κοσόφσκι στην περιοχή, ευκαιρία και να το 1-0. Κοντά το Χαραλαμπίδης που άλλαξε πλευρά με τον Κοσόφσκι, να η ευκαιρία και το γκολ. Χαραλαμπίδης, Χαραλαμπίδη ξανά Χριστόφ και την περιοχή Χριστόφκης. 1-0 γκολ! Χαραλαμπίδη, Χαραλαμπίδη θα ήρθω, θα πάσει το χώρο για το σούτ, θα ήρθω, πάσει, θα το κάνει το γκολ! Στους φίλους του Χαραλαμπίδη το γύρισμα 2-1. Ο Χαραλαμπίδης μπήκε στην περιοχή για να δούμε ευκαιρία γκολ.